Πόσο καιρό άραγε σκέφτεσαι να φύγεις για μια καλύτερη ζωή στο εξωτερικό? Πιστεύεις ότι θα είναι όντως καλύτερη? Θέλεις να μείνεις για πάντα εκεί που πας ή κάποια στιγμή θες να γυρίσεις στην Ελλάδα? Το σημερινό βίντεο είναι αρκετά ιδιαίτερο για μένα. Συμπληρώνω 14 χρόνια στην Αυστραλία και πάω για 15. Άξιζε όμως τον κόπο? Ή μήπως θα ήμουν καλύτερα εάν η μοίρα μου τα έφερνε κάπως αλλιώς? Είμαι ο Διονύσης, βλέπεις το κανάλι Greeks Down Under και αυτή είναι η δική μου ιστορία. Let's begin. Στην Αυστραλία ήρθα τον Σεπτέμβρη του 2011 και κυριολεκτικά δεν είχα ιδέα τι θα είχα να αντιμετωπίσω. Απλά πάω εκεί κάτω και ξεκινάω να ψάχνω για δουλειά. Τόσοι παλιοί Έλληνες πώς βρήκαν? Κανείς δεν μου είχε πει βέβαια πως η μεταναστευτική πολιτική της Αυστραλίας έχει αλλάξει εντελώς τα τελευταία 50 χρόνια. Ήξερα ότι θα χρειαστώ κάποιο είδος βίζας, αλλά ήμουν σίγουρος πως εάν έχω δουλειά, αυτομάτως έχω και βίζα. Οπότε δεν ασχολήθηκα καθόλου με αυτό το κομμάτι και επικεντρώθηκα μόνο στο να βρω δουλειά. Και όχι οποιαδήποτε δουλειά, στο αντικείμενό μου έψαχνα. Πτυχιούχος καθηγητής φυσικής αγωγής. Τι είμαι εγώ ρε, κανένας τυχαίος? Τι λέει ο μαλά... Ποια ήταν όμως η σκληρή πραγματικότητα? Εάν δεν έχεις μόνιμη βίζα, δεν έχεις δικαίωμα εργασίας. Τόσο απλά. Ενώ πίστευα ότι αφού βρεις δουλειά, η βίζα είναι απλά μια τυπική διαδικασία, ήταν ακριβώς το αντίθετο. Οι πληροφορίες που είχα για τη λειτουργία της χώρας ήταν ελάχιστες. Και αυτά τα λίγα που ήξερα ήταν όλα λάθος. Άντε λοιπόν να ψάξουμε για βίζα. Από πού να αρχίσω? Δεν είχα ιδέα. Πήγα σε έναν ειδικό μετανάστευσης, αυτό που λέμε εδώ immigration agent, και μου πρότεινε να μπω σε student visa. Άλλο που δεν ήθελε κι αυτός. Πολλά τα λεφτά άρει. Επειδή θα κάνω ξεχωριστό βίντεο για τη student visa, δεν θα μπω σε λεπτομέρειες. Εάν με ρωτήσεις αν αξίζει συγκεκριμένη βίζα, θα σου έλεγα ότι καλό είναι να την αποφύγεις. Εάν την αιτηθείς, να το κάνεις όταν είσαι έτοιμος και σίγουρος για το τι θέλεις να ακολουθήσεις στη ζωή σου. Όχι επειδή είσαι αναγκασμένος, όπως ήμουν εγώ. Η πρόταση του immigration agent, αφού ήθελα να ασχοληθώ με τον τομέα του fitness, έπρεπε να σπουδάσω fitness. Μάλιστα, ασχολίαστο. Πράγμα το οποίο δεν δέχτηκα. Σιγά μην κάτσω 2 χρόνια να σπουδάσω κάτι το οποίο το έχω σπουδάσει ήδη για 4. You're doing a great f***ing job. Σαν κάτοχο student visa στην Αυστραλία, ήθελα να σπουδάσω κάτι διαφορετικό. Κάτι που αν μη τι άλλο θα μου έδινε παραπάνω εφόδια για το μέλλον μου. Οπότε γράφτηκα σε ένα πρόγραμμα Business Marketing and Management. Ένα αρκετά οικονομικό πακέτο, το οποίο λόγω της χαμηλής του τιμής δεν θα μου έδινε ποτέ την ευκαιρία να γίνω μόνιμος κάτοικος. Ας πούμε ότι κέρδιζα λίγο χρόνο. Είχα στη διάθεσή μου 2 χρόνια να τη βρω την άκρη, όσο καιρό θα ήμουν φοιτητής. Τώρα πια με νόμιμη βίζα επιτέλους μπορούσα να ψάξω για δουλειά. Επαναλαμβάνω, στον τομέα μου. Όμως σε όσα γυμναστήρια και αθλητικούς συλλόγους έκανα αίτηση, το τηλέφωνο δεν χτυπούσε ποτέ. Μα γιατί ρε παιδιά, αφού είμαι πτυχιούχος πανεπιστημίου, συγκρίνομαι εγώ με όλους αυτούς τους τυχαίους εδώ κάτω? Και όπως καταλαβαίνεις, έφτασε η ώρα της πρώτης μεγάλης φαλιάρας. Το πτυχίο μου από τα τεφά δεν άξιζε μία χωρίς τα Αυστραλιανά πτυχία. Και έπρεπε με κάποιον τρόπο να τα αποκτήσω και αυτά. Εγώ δεν μπορώ να το χρησιμοποιήσω πια. Θα το χρησιμοποιήσω εγώ τώρα μέσα. Άσε μας να χαρίσεις. Αλλά έπρεπε να βρω χρόνο. Και κυρίως έπρεπε να βρω χρήμα. Και ήδη είχα ξοδέψει πάρα πολλά λεφτά στα εισιτήρια. Έδωσα και όλες μου τις οικονομίες για την αίτηση της φοιτητικής βίζας. Και τώρα αυτό. Απ' την πολύτη μάσα, τα μάγουλά σας έχουν γίνει σαν τα κολομέρια σας. Ξαφνικά καταλαβαίνεις ότι σε μια ξένη χώρα δεν αξίζεις τίποτα. Τότε ήταν η πρώτη φορά που είπα δεν βγαίνει. Θα σηκωθώ να φύγω. Αλλά πώς να έφευγα, αφού δεν είχα φράγκο στην τσέπη? Τουλάχιστον να δουλέψω κάπου, οπουδήποτε, να βγάλω ξανά
ό,τι έχω χάσει, και έτσι όπως τα έκανα, να πάω σπίτι μου. Μετά από λίγο καιρό, βρήκα δουλειά. Όχι στον τομέα μου βέβαια. Βασικά βρήκα 2 δουλειές. Κάποια πρωινά δούλευα σε μια αποθήκη με αθλητικά είδη και κάποια βράδια δούλευα σε ένα ελληνικό νυχτερινό κέντρο. Κοινώς μπουζουξίδικο. Και τελικά, μετά από κάποιους μήνες παραπάνω και κάποια δολάρια παρακάτω, τα κατάφερα. Επιτέλους, ήμουν επίσημα πιστοποιημένος γυμναστής στην Αυστραλία. Ήμουν έτοιμος να βρω αξιοπρεπή δουλειά στον τομέα μου. Αγάπη! Θέλω αγάπη τώρα! Κούνια που με κούναγε όμως. Κανένας δεν με έπαιρνε για δουλειά. Όλοι οι εργοδότες χαλιόντουσαν σε μια μικρή λεπτομέρεια. Student Visa. Κανείς δεν ήθελε να δώσει ευκαιρία σε έναν μετανάστη χωρίς μόνιμη παραμονή και χωρίς προϋπηρεσία εντός Αυστραλίας. Από ό,τι θυμάμαι έκανα γύρω στις 50-60 αιτήσεις και μετά από τόσα άκυρα που έφαγα, σιγά σιγά άρχισα να το παραδέχομαι. Τζάμπα παλεύεις, Διονύση. Και εκεί ήταν η δεύτερη φορά που είπα δεν αξίζει. Σηκώνομαι και φεύγω. Τουλάχιστον τώρα είχα μαζέψει κάποια λεφτά. Σίγουρα θα γύρναγα στην Ελλάδα μείον, αλλά όχι ξεβράκωτος. Και εκεί που σιγά σιγά αρχίζω και κοιτάω για εισιτήρια, σκάει τηλεφώνημα. Ένα τηλεφώνημα που τα άλλαξε όλα. Μια πολύ μεγάλη αλυσίδα γυμναστηρίων, η μεγαλύτερη εκείνη την εποχή, άνοιγε καινούριο παράρτημα και ζητούσε προσωπικό. Όμως σε σύγκριση με τους προηγούμενους εργοδότες που ζητούσαν να καλύψουν 1-2 θέσεις το πολύ, εδώ έπρεπε να καλυφθούν 12. 12. Αυτό ήταν η ευκαιρία της ζωής μου. Μετά από 2-3 συνεντεύξεις αποφασίστηκε ότι εγώ θα ήμουν ένας από αυτούς τους 12. Ο μοναδικός με βίζα. Ο μοναδικός χωρίς Αυστραλιανό διαβατήριο. Σε ένα μοντέλο πολύ ρισκαδόρικο θα έλεγα. Δεν ήταν μια δουλειά που πληρωνόσουν από το γυμναστήριο. Πληρωνόσουν από τους πελάτες. Πελάτες που εσύ θα έπρεπε να βρεις για να πληρωθείς. Ναι, επίσης πλήρωνες και νίκη στο γυμναστήριο. Τι δουλειά είναι αυτή ρε Διονύση, αντί να σε πληρώνουν, τους πληρώνεις? Έτσι δουλεύει ο τομέας του fitness. Και αν ήθελα να λέγομαι επιτυχημένος επαγγελματίας, έπρεπε να δουλέψω σε αυτό το μοντέλο. Όντως πολύ μεγάλο ρίσκο. Είχα όμως αυτό που ήθελα. Δούλευα στον τομέα μου. Έστω και σε αυτές τις πρωτόγνωρες συνθήκες σε σχέση με αυτά που είχα συνηθίσει από τα γυμναστήρια στην Ελλάδα. Όμως για βίζα μόνιμης παραμονής, ούτε κουβέντα. Το fitness δεν θα μου έδινε ποτέ κάτι τέτοιο. Για 2 πολύ σημαντικούς λόγους. Πρώτον, δουλεύεις σαν ελεύθερος επαγγελματίας. Δεν μπορείς να κάνεις sponsorship τον εαυτό σου. Δεύτερον, δεν θεωρείται κάποιο εξειδικευμένο επάγγελμα σε high demand βάσει της μεταναστευτικής πολιτικής της Αυστραλίας. Οπότε, τι κάνουμε? Απλά δουλεύουμε μέχρι να βγάλουμε αρκετά και να γυρίσουμε πίσω στην Ελλάδα με μια καλή καβάτζα? Και εκεί μπαίνει η κοπέλα μου στην εξίσωση, η οποία είναι χαρακτήρας κλειδί. Την κοπέλα αυτή την είχα από τότε που ήμουν στην Ελλάδα, η οποία τελικά με παντρεύτηκε και με ακολούθησε στην Αυστραλία. Άλλη τρελή κι αυτή, σαν και εμένα. Σίγουρα δεν θα περνούσε τις ίδιες δυσκολίες που πέρασα εγώ. Τουλάχιστον υπήρχε ένα αξιοπρεπές διαμέρισμα και μια αξιοπρεπής δουλειά. Το σχέδιο από εδώ και πέρα ήταν πολύ απλό. Θέλαμε να ανανεώσουμε τη student visa, αλλά αυτή τη φορά δεν θα σπούδαζα εγώ, θα σπούδαζε αυτή. Όχι βέβαια κάτι της σειράς, απλά για να μένει στη χώρα, αλλά κάτι πιο εξειδικευμένο. Κάτι που όντως μετά από 2-3 χρόνια θα μας έδινε μόνιμη παραμονή. Όμως η μοίρα μας έπαιξε άλλο παιχνίδι. Η γυναίκα μου ήταν και αυτή απόφοιτη τεφά. Αλλά γενικά το fitness και τα γυμναστήρια δεν τα είχε σε μεγάλη εκτίμηση. Ήταν πιο πολύ της προπονητικής αθλημάτων. Όταν πρώτο ήρθε, είχε μια δουλίτσα σε ένα ελληνικό ζαχαροπλαστείο, αλλά παράλληλα ήθελε να κάνει και το άθλημά της. Έτσι ρε παιδί μου, για να χαλαρώνει μερικές ώρες τη βδομάδα. Και όσο καιρό πήγαινε εκεί, προπόνηση με την προπόνηση, ξεκινάει να μαθαίνει τον κόσμο, τους προπονητές, τους αθλητές και το απίστευτο γίνεται.
η ομοσπονδία του συγκεκριμένου αθλήματος εκτίμησε τα προσόντα και την προϋπηρεσία της γυναίκας μου. Και δεν θα το πιστέψεις, μετά από λίγο καιρό, ναι, της έκαναν επαγγελματική βίζα. Είναι αλήθεια! Ναι, η γυναίκα μου πήρε sponsorship. Βάλ το αγόρι μου! Το βάλε! Το βάλε! Ένα δώρο που κυριολεκτικά ήρθε από το πουθενά. Από εκεί και έπειτα βέβαια, μην νομίζεις ότι ήταν περίπατος. Από την απόκτηση μιας εργατικής βίζας μέχρι την απόκτηση μόνιμης παραμονής υπήρχαν πολλά εμπόδια και πολλά προβλήματα. Αρκετοί ειδικοί μετανάστευσης είναι από τα μεγαλύτερα λαμόγια που μπορείς να συναντήσεις σε αυτή τη χώρα. Πολλοί θα έλεγαν ότι όλη αυτή η αναμονή, τα δικαιολογητικά και το κόστος ενός τέτοιου project πραγματικά δεν αξίζουν. Με τα πολλά, εγώ και η γυναίκα μου αντέξαμε. Αντέξαμε οικονομικά, αντέξαμε την επίπονη διαδικασία της βίζας, αντέξαμε τις λαμογές των immigration agents, αντέξαμε και ο ένας τον άλλον. Και είναι μαθηματικά βέβαιο ότι δεν θα τα είχα καταφέρει χωρίς εκείνη. Ούτε εκείνη βέβαια χωρίς εμένα. Ήτανε καλή συνεργασία. Εγώ βγάζω τα λεφτά, αυτή έχει τη βίζα. Όταν έχεις στόχο να κάνεις ένα νέο ξεκίνημα σε μια ξένη χώρα, τις περισσότερες φορές είναι καλό να υπάρχουν δύο άτομα. Αρκεί αυτοί οι δύο να έχουν κοινούς στόχους στη ζωή. Και τώρα σίγουρα θα με ρωτήσεις. Ρε Διονύση, τελικά όλο αυτό το ταξίδι άξιζε. Άξιζε η αναμονή, τα φράγκα, το άγχος. Μετά από 14 χρόνια, την απόκτηση μιας όμορφης οικογένειας και την επαγγελματική σταδιοδρομία στον τομέα μου, σε μια χώρα τόσο μακρινή από τη δική μου, δεν μπορώ να πω κάτι κακό. Ό,τι έγινε έγινε. Μας ξεζουμίσατε, αλλά τα καταφέραμε. Εάν βέβαια μου είχαν πει από την αρχή τι θα είχα να αντιμετωπίσω, δεν θα έφευγα ποτέ από την Ελλάδα. Αλλά όταν μπαίνεις στο χορό, αναγκαστικά χορεύεις. Εσύ που βλέπεις αυτό το βίντεο και σκέφτεσαι να δοκιμάσεις την τύχη σου εκεί έξω, ανεξαρτήτου χώρας, απλά να ξέρεις, τα πράγματα δεν είναι ποτέ τόσο εύκολα και τόσο απλά όσο στα παρουσιάζουν. Θέλει πολύ καλή έρευνα, πολύ σκληρή δουλειά, υπομονή και εννοείται και λίγο τύχη. Είτε είσαι στην Ελλάδα, είτε στην Αυστραλία, είτε σε κάποια άλλη χώρα του εξωτερικού. Εάν βρήκες το βίντεο ενδιαφέρον, please like and subscribe για να μην χάσεις τα επόμενα βίντεο που έρχονται. Επίσης, κάνε ένα σχόλιο. Θετικό, αρνητικό, δεν έχει καμία σημασία. Απλά σε τον αλγόριθμο του YouTube να κάνει αυτό που πραγματικά ξέρει. Μείνε συντονισμένος και τα λέμε την επόμενη φορά. See ya.